Υγειακή ανάσα και αυτονομία υπόσχεται για την Κρήτη το μεγάλο αναπτυξιακό έργο που συνδυάζει ένα υβριδικό σταθμό ισχύως 50 ΜΒ στο φράγμα ποταμών στο Αμάρι και αιολικά πάρκα ισχύως 89,1 ΜΒ στην περιοχή της Ιτίας. Πρόκειται για επένδυση της Τέρνα Ενεργειακή που θα υλοποιηθεί σε συνεργασία με τον Οργανισμό Ανάπτυξης Κρήτης για να υποκαταστήσει σε σημαντικό βαθμό τα εισαγόμενα πετρελαϊκά ρυπογόνα καύσιμα. Ουσιαστικά είναι ένα έργο αποθήκευσης ενέργειας, αποθηκεύει ενέργεια για τον ΑΠΕ και την αποδίδει στο σύστημα όταν τη χρειάζεται το σύστημα. Θα χρησιμεύσει για να μπουν και άλλες ΑΠΕ στο νησί, θα χρησιμεύσει για να έχει την επάρκεια την ενεργειακή η Κρήτη μας. Η δυνατότητα των υδροστροβίλων να ανταποκρίνονται πάρα πολύ γρήγορα στη ζήτηση μπορεί να προσφέρει μια πάρα πολύ καλή ποιότητα ηλεκτρικής ισχύως. Είναι αυτό που ονειρεύεται κάθε άνθρωπος που θέλει να κρατήσει σταθερή συχνότητα και τάση στο δίκτυο της Κρήτης. Προφανώς ωφελούμαστε όλοι, δημιουργούμε ένα καλύτερο ενεργειακό αποτύπωμα, εγκαταλείπουμε τους ρήπους που μέχρι τώρα νομίζω ότι μας δημιουργούν σοβαρά προβλήματα και στο περιβάλλον αλλά και στην τσέπη μας, αφού πληρώνουμε για αυτούς. Τα ανταποδοτικά ωφέλη για τους τρεις δήμους είναι 1.700.000 ευρώ. Θα γίνουν συγχρόνως και έργα στην περιοχή βελτιώσεις οδικού δικτύου, αγροτικού δικτύου, δημοτικού δικτύου. Το σύστημα ελεγχόμενης παραγωγής και αποθήκευσης ενέργειας στο Αμάρι θα αποτελείται από δεξαμενή η οποία θα γεμίζει νερό από το φράγμα των ποταμών μέσω 4 αγωγών που θα περνούν από 2 δίδυμες σύραγγες μήκους περίπου 100 μέτρων. Το σύστημα ολοκληρώνει ο σταθμός ελεγχόμενης παραγωγής με 3 μονάδες αναστρέψιμης λειτουργίας. Αξιοποιεί την ενέργεια του υλικού πάρκου της Σιτίας για να προκειμένου να αντλεί το νερό από το φράγμα των ποταμών, τον υπάρχον ταμιευτήρα, και να γεμίζει ένα ταμιευτήρα που θα κατασκευαστεί στην περιοχή των Χαρχείων 1,2 εκατομμυρίων κυβικών. Η εγγυημένη παραγωγή είναι περί τα 50 ΜΒ. Για να γίνει κατανοητό το μέγεθος αυτό, θα σας πω ότι είναι περίπου οι ενεργειακές ανάγκες του νομού Ρεθύμνης. Αυτό είναι περίπου το 1 δέκατο τάξη μεγέθους, λέω τώρα, έτσι, της ισχύως της Κρήτης. Εάν γίνουν μερικά ακόμα τέτοια έργα, η Κρήτη θα μπορεί να είναι αυτόνομη. Ο υβριδικός σταθμός βασίζεται στην τεχνολογική φιλοσοφία της αντλησιοταμίευσης. Όταν υπάρχει ανάγκη για παραγωγή ρεύματος, θα λειτουργεί το υδροηλεκτρικό. Ενώ όταν η ζήτηση είναι χαμηλή, το νερό θα επιστρέφει στον πρώτο ταμιευτήρα, ο οποίος κατά αυτόν τον τρόπο λειτουργεί ως αποθήκη ενέργειας. Η ΑΠΕ πολλές φορές είναι στοχαστική η παραγωγή τους. Αυτή την παραγωγή που δεν θα τη χρειάζεται να την αποδίδουν, θα την παίρνει το σύστημα του υβριδικού και θα ανεβάζει το νερό, θα αντλεί το νερό από το φράγμα των ποταμών στην άνω λιμοξαμνή που είναι στην περιοχή των Χαρχείων. Εκεί λοιπόν θα αποδικεύεται στο νερό των 1,2 εκατομμυρία κυβικά, θα αποδικεύεται αυτή η ενέργεια και θα παράγει το ρεύμα όταν θα πέφτει το νερό από την λιμοξαμνή αυτή προς το φράγμα. Έτσι μπορεί κανείς να χρησιμοποιήσει είτε το αιωλικό πάρκο αυτό των 100 ΜΒ για να τροφοδοτεί τις αντλίες με νερό και να αποθηκεύει ενέργεια όταν περισσεύει. Όταν χρειαστούμε αυτή την ενέργεια, το νερό θα πέφτει πάνω στους υδροστροβίλους και θα παράγει ηλεκτρική ενέργεια. Πρακτικά δηλαδή τη νύχτα αντλούμε και τη μέρα παράγουμε. Το δεύτερο κομμάτι του έργου είναι το αιωλικό πάρκο που θα κατασκευαστεί στο Δήμο Σιτίας στις θέσεις Φρούδια, Λιγιάς, Πλατίβολο, όπου θα τοποθετηθούν 26 ανεμογεννήτριες και στις θέσεις Τρούλα, Χαλκιάς, Κορφή με 12 ανεμογεννήτριες. Η ονομαστική ισχύς κάθε ανεμογεννήτριας θα είναι 3,3 ΜΒ, ενώ η υπόγεια γραμμή θα συνδέει ηλεκτρικά πάρκα, οικίσκους ελέγχου και υποσταθμούς. Μια νέα εναέρια γραμμή μήκους 9 χιλιόμετρων θα παρέχει σύμβεση με την υφιστάμενη μονάδα Ιερά Πέτρα Σιτίας. Τέτοια έργα έχουν πάρα πολύ μεγάλο χρόνο ζωής. Και στην Κρήτη έχουμε ένα μικρούλι τέτοιο έργο στην Αγιά, στα Χανιά, στη λίμνη της Αγίας, το οποίο είναι περίπου ενός αιώνα έργο και ακόμα μπορεί και λειτουργεί με τη μικρή του ισχύ, αλλά λειτουργεί και δεν ισχύει. Και είναι έργα τα οποία είναι πάρα πολύ, είναι απόλυτα, το λέω έτσι με πλήρη συνείδηση, απόλυτα καθαρά έργα.